Άντε. Και λέω να μην πέρασε. Πάμε. Ναι. Ποιο είναι το σχέδιό μας? Να τεινάξουμε την Αγγλία. Έλα να τραβήξω Μέντος. το τσιμέντο. Κοιτάξτε, μάγκες πώς γίνεται. 6 Όπα. Μαγκιά. τσιμπιδάκι από την κόμενα του Σούλη. Ωαρε. Εγγύησης. Και Ξέρω το γιατί παίζω με εκρηκτικά τώρα, έτσι. Κάνε λίγο πίσω Παυλή για να έχεις την ασφάλεια. προσωπική σου ασφάλεια. Μάλλον θα γίνει έκρηξη πριν το... Κάποιοι κακοί υπολογίζουν στο εργαστήριο. Όχι, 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 το ακούμπησες. Πομ, πομ, πομ. Πήγαμε. Όχι. Η έκρηξη δεν ήταν τόσο δυνατή, ό,τι φαίνεται. Στο επόμενο επεισόδιο θα τα καταφέρουμε. Νομίζω θέλαμε 50 μέτρους. Αυτό είπα.